είπατε, κύριε Κατράπη. Τι να κάνουμε εμείς με τις οικογραφίες. Όταν μας τα κόψαν όλα. Δεν μπορούμε, όταν μας δίνουν από 45 εκατομμύρια 24, να δίνουμε σε οικογραφίες 19. Δεν μπορούμε. Δεν γίνεται. Τι να κάνω. Να πω εγώ ως διοίκηση, δηλαδή η Βρετανία, να πούμε δεν το αναγνωρίζουμε και 1η Σεπτεμβρίου κάνουμε στάση πληρωμών. Είναι μια λύση. Ή να πούμε, παραδείγματος χάρη σας λόγια, θα βρεθούμε σε αυτό το δίλημμα και το λέω στον κύριο Καζάνο, να κρατήσουμε ζωντανή τη συλλογική σύμβαση με μια μείωση επί τη συλλογική σύμβαση. Πού να τη δεχτούν όλοι. Και να βγάλουμε τον χρόνο. Γιατί για παραπάνω δεν μπορούμε να πούμε τίποτα. Άρα το ζήτημα αυτή τη στιγμή είναι κυρίως οικονομικό. Δεν είναι ούτε θεσμικό ούτε τίποτα άλλο. Κάνανε ένα νόμο για να κρύψουν το οικονομικό ζήτημα. Σας το λέω, αυτό πιστεύω. Ο νόμος έγινε για να συζητάμε περί συμβουλίων και όχι για την οικονομική αδυναμία διατήρησης του Πανεπιστημίου. Τι με νοιάζει εμένα αν το Συμβούλιο είναι έτσι αλλιώτικο όταν δεν έχω να διαχειριστώ τίποτα. Το καταλαβαίνετε. Είναι η οικονομία stupid που έλεγε και κάποιος. Άρα λοιπόν, τι κάνουμε σε αυτή τη δεδομένη στιγμή. Το μόνο που μπορούμε να κάνουμε και θα σας καλέσουμε σύντομα σε Βρυτανία και σαν σύνοδο στο Βρυτάνιο είναι να κάνουμε μια καμπάνια όλοι μαζί, να υπογράψουμε όλοι μαζί, να μείνουν ανοιχτά τα πανεπιστήμια. Δεν είμαστε εμείς που θέλουμε να τα κλείσουμε με καταλήψεις. Το ανάποδο. Είναι η κυβέρνηση και είναι όλα αυτά που γίνονται που θέλουν να τα κλείσουν για οικονομικούς λόγους. Πρέπει να το πούμε αυτό. Εμείς τα θέλουμε ανοιχτά τα πανεπιστήμια. Δεν έκλεισε το Απιθύτα ούτε επί γερμανικής κατοχής. Θα κλείσει τώρα. Να βοηθήσουμε όλοι να μείνει ανοιχτό. Δεν ξέρω πώς. Έκλεισε σωστά. Είμαι οικονομικών. Δεν ξέρω πώς να το διαχειριστώ το θέμα. Όλοι μαζί, εργαζόμενοι, με ΔΕΠ, ό,τι μπορούμε να το κρατήσουμε ανοιχτό. Γιατί όσο μένει ανοιχτό υπάρχει ελπίδα. Αν δεν είναι ανοιχτό, δεν υπάρχει.